Με τα τέλη κυκλοφορίας, φέτος πάρα πολύ καλή ιδέα, πλήρωσαν το 1 ευρώ όπως λέει μέσα στο δοκιμαντίο. Ακούστηκε λοιπόν ότι αυτά πρόκειται να διπλασιαστούν, ότι θα στείλουμε μέσα από την εφορία. Θέλω με κάποια ενημέρωση αν έχετε να μας πείτε κάτι. Κοιτάξτε να δείτε, στα τέλη, όπως και τους άλλους φόρους, αρκούμαστε να τους πληρώσουμε. Καλυπτόμαστε λοιπόν με το εξώδικο των 16 σελίδων. Το πρόβλημα που έχουμε είναι ότι εάν μας σταματήσει η τροχέα θα μας γράψει. Τη διαδικασία που κάνουμε λοιπόν ζητώντας τη δήλωση, καταθέτοντας και το 1 ευρώ, την κάνουμε για να μην μπορεί να μας γράψει η τροχέα. Διότι ο νόμος λέει ότι σου κόβει η κλίση αν δεν έχεις πληρώσει τα τέλη κυκλοφορίας. Δεν υπάρχει νόμος που να λέει ότι σου κόβει η κλίση εάν έχεις δώσει έναντι των τελών. Άρα λοιπόν, αν θα μας σταματήσει ο νόμος και μας πει ότι θα σε γράψω γιατί δεν έχεις πληρώσει τέλη κυκλοφορίας, του δείχνουμε το συγκεκριμένο και του λέμε ότι αν με αιτιολογία γράψεις επάνω ότι δεν έχω πληρώσει τέλη κυκλοφορία, κάνεις ψευδή δήλωση και παράβαση καθήκοντος. Βάλε νόμο που να λέει ότι κόβεις κλήσεις σε όσους έχουν δώσει έναντι, που εδώ έχεις την απόδειξη ότι η εφορία το έχει αποδεχτεί και το έχει παραλάβει έναντι των τελών κυκλοφορίας. Αν έχεις τέτοιο νόμο, κόψω την κλίση να την πάρω. Αν δεν έχεις, κάνεις ψευδή δήλωση και παράβαση καθήκοντος. Διάλεξε και πάρε. Μέχρι τώρα, σε όσα από τα μέλη μας έχουν σταματήσει, δεν έχουν γράψει κανέναν για το συγκεκριμένο θέμα. Το ότι τα διπλασιάζει η εφορία δεν μας απασχολεί. Δεν τα πληρώνουμε με βάση το εξώδικο των 16 σελίδων. Να συμπληρώσω κάτι πάνω σε αυτό. Είναι η μοναδική περίπτωση στην οποία οι πολίτες που για κάποιο λόγο δεχτούν κάποιο πρόστιμο για μη οφειλή φορολογικού βάρους, τιμωρούνται διπλά. Δηλαδή, σου διπλασιάζονται τα τέλη κυκλοφορίας, άρα παίρνεις κάποιο πρόστιμο στο αριθμό φορολογικού μητρώου σου και ταυτόχρονα όταν θα σε πιάσουν οι τροχονόμοι έξω με βάση άλλο νόμο, σου επιβάλλουν ένα πρόστιμο επειδή δεν έχεις πληρώσει τα τέλη κυκλοφορίας, άρα τιμωρείσαι διπλά. Αυτό είναι αντισυνταγματικό και παράνομο, διότι χτυπάει πάνω στο άρθρο του Συντάγματος που ορίζει ότι όλοι οι πολίτες είναι ισότιμοι και πρέπει να αντιμετωπίζονται ισότιμα δυνάμει της νομοθεσίας. Δηλαδή, για οποιαδήποτε άλλη παράβαση ή για οποιαδήποτε άλλη φορολογική παράβαση που μπορεί να κάνει κάποιος πολίτης, θα χρεωθεί μία φορά κάποιο πρόστιμο, ενώ στην προκειμένη περίπτωση θα πρέπει να χρεωθεί 2 φορές. Αυτό είναι κάτι που μεθοδεύουμε μέσα από το αντίσταση τώρα να το δούμε αργότερα. Στην περίπτωση καταρρεύμα στο αυτοκίνητο, η οποία είναι χρήσιμη. Εκεί σε υποχρεώνει να έχει πληρώσει τα τελευταία χρόνια. Μπορούμε να κάνουμε κάτι. Εκεί όχι, θα πρέπει να πληρώσουμε. Αλλά αυτό που κάνουμε σε περίοδο κατοχής δεν πουλάμε, ούτε δεχόμαστε να πληρώνουμε. Ότι έχουν χρεώσει. Εάν δεν ακολουθήσει αυτό το εγώ θέλω στο εμπορικό αυτοκίνητο να κάνω μονοτικό. Ναι. Δεν νομίζω να έχει πρόβλημα για την αλλαγή κρίση. Όπως ήσασταν τα τέλη πληρωμένα την τελευταία πενταετία. Στο ίδιο όνομα δεν θα μείνει. Στο κόσμο κρατά. Στην αλλαγή χρήσης πρέπει να εξασφαλίσει τα τέλη κυκλοφορίας. Η επόμενη διαδικασία τώρα, εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Σήμερα θα κάνουμε εγγραφή. Όποιος θέλει μπορεί να εγγραφεί μετά τη λήξη.